Έχουμε 4 πάρα πολύ ωραίες δεσποινίδες οι οποίες θα μας χορέψουν Latin. Καλημερίσουμε τη Λίνα, η οποία είναι η καθηγήτρια εδώ πέρα, είναι η αρχηγός. Καλημέρα. Λίνα! Θα δείξουμε μια χορογραφία Latin, Ναι. σάμπα και τσάρτσα συγκεκριμένα. Θωμά! Είναι mix. Ναι, Σπύρο, ναι. Ναι, Λίνα, καλημέρα Λίνα, τι κάνεις? Καλημέρα σας, τι κάνετε? Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Θωμά, περίμενε να σας αφήσω Χαριτάς να μιλήσει με τη Λίνα. Τηρούμε, Λίνα μας, τα πατροπαράδοτα. Δηλαδή, ξεκινήσαμε από το Καϊτανάκι Έτσι είναι. και τώρα έρχεται εσείς. Ναι, είναι λίγο πιο επίκαιρο νομίζω με το καρναβάλι. Να ξέρετε, έχουμε- Σάμπα, τσάτσα, Latin. Λίνα μου, έχουμε εδώ τον κύριο Μεταξόπουλο όμως. Το γνωρίζω, το γνωρίζω. Την κυρία Δαμοπούλου και τον κύριο Κελίδη που θα είναι οι αυστηροί κριτές της αυστηρής ιστορία. Έτσι. Θα μας γνωρίσουμε. Θέλουμε να μας κρίνουν. Λοιπόν, για να σας απολαύσουμε. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Τα κορίτσια δεν διασκεδάζουν, δεν παίρνεις αυτή η ιδέα. Τι κρύο που έλεγα εγώ. Μ' αρέσουν Άμα οι έχεις εκδόσεις, πάθει. τα έθιμα, οι παραδόσεις. Δηλαδή χωρί μου πέρασε πια πάρα στις πρωτοβουλίες. Με τόσα χρόνια δεν αναφέρω. Ευχαριστώ πάρα πολύ τις κυρίες, τις πινίδες. Θωμά, Θωμά, Ναι, Γιώργο, ναι. θα το αφήνω να το κλειδίσετε. Μπορούμε να κατέβουμε στο Μοσχάτο. Το πρόγραμμα των εκδηλώσεων είναι κανονικά συνεχίζεται Από ανεξαρτήτως απόψε το καιρικών βράδυ συνθηκών. στις 8 μέχρι και την Κυριακή. Θα μας κάνετε το χατήριο καιρό σήμερα, θα βελτιωθεί πιστεύω. Θωμά, γράψε μας ένα DVD. Θα μελετήσει το σπίτι. Την αγάπη μας. Α, ωραίες εικόνες, ωραίες.